Έντα εις ημέρες εκείνες, ότε οι θεοί επί του Ολύμπου όκουν, η Κόρινθος πόλης ειν μεγίστη και λαμπρωτάτη. Ο δε Σύσυφος, ο του αιώλου Πέης, ευασίλευε της πόλεως επί του ισθμού, ούτως ο ανήρ πάντων ανθρώπων δολιότατος και κερδιστότατος ενομίζετο. Ούγαρ μόνον τους θνητούς εξαπατάνε δύνατο, αλλά και τους αθανάτους ουκ έτρεμεν. Καθήμενος επί της Ακροκορίνθου, ο Σύσυφος εθεώρη την θάλαταν και τους λιμένας. Η πόλης ευδαίμον ειν, αλλά ο βασιλεύς ουκ είναι ησυχία. Εν τον ήγαρ αυτού χαλεπάς βουλάς έστρεφεν. Ορών γάρ τους πολίτας αποθνίσκοντας και την μοίραν την χαλεπήν, ελογίζετο. Διατί οι θεοί ούτως ισχυροί ήσιν, διατί ο θάνατος έρχεται προς ημάς άκλητος, όσπερ κλέπτης εν την νυκτή. Ο Σύσυφος εγίγνος και ότι ο Ζεύς και οι άλλοι θεοί τα των ανθρώπων πράγματα διοικούσιν όσπερ παίγνια. Εμείς ιούν την ανάγκην της τελευτής. Εάν δίνω με τον θάνατον αυτόν νίκησε, έφη προς η αυτόν, τότε οι άνθρωποι ίσιτο εις θεείς έσονται. Πολλάκι σούνε πλανάτο εν του εις ερήμης τόπης, ζητώντας οδούς εις τον Έιδιν φέρουσιν. Χκρύπτε δε την γνώμην αυτού από πάντων. Οι δε πολίτε εθαύμαζον τον βασιλέα, ότι ουδέποτε εφοβείτο τα σημεία του ουρανού, ουδέ τας βροντάς του Διός. Μίαν δε νύκτα, ότε η σελήνη ουκ έφαινεν, ο Σύσυφος είδε σκιάν την αμέλεναν παρά το τείχη. Ειν δε θάνατος, ο του Έιδου άγγελος. Ο Θεός ούτως ήλθεν ή να λάβει την ψυχήν ανδρός την ως γέροντος. Ο δε Σύσυφος ουκ έφυγεν, αλλά εθεώρη αυτόν μετα προσοχής. Ιγνώ γάρ ότι ο θάνατος ουκ έστιν αίτητος, εάν δόλο της αυτό προσφέρεται. «Ο θάνατε», εψιθύρισεν ο βασιλεύς, «σημεν νομίζεις Κύριος είναι, εγώ δε δείξωσι ότι του ανθρώπου σοφία μείζων εστι της ισχύος». Από εκείνης της ημέρας, ο Σύσυφος ήρξατο κατασκευάζειν δεσμούς ισχυρούς, ουκ εξιδύρου μόνον, αλλά και εκ μαγείας και δόλου. Ήδη γάρ ότι ο Ζεύς οργισθήσεται, αλλού και φρόντιζεν. Η γάρ η περηφανία αυτού ίση ειν τη σοφία. Ούτως ουν έρξατο η μεγάλη έρης του Σισύφου προς τους θεούς. Η Κόρινθος έτι έλαμπεν, αλλά η σκιά του Ολύμπου ήδη επί την πόλην έπιπτεν. Ο δε βασιλεύς γελών περίεμενε την έφοδον του θανάτου, ήτιμος όν προς την μάχην την εσχάτην. Ο μενούν Ζεύς, ο υψιβρεμέτης και αιγίοχος, εκ του Ολύμπου κορυφής εθεώρητα γιγνώμενα. Εν γάρτη Κορίνθο, ο Σύσυφος ουκέτη ως θνητός εφρόνη, αλλά τας των θεών οδούσε πολυπραγμόνη. Ο δε άναξ των θεών, χόλο δεινοπλισθής, εκάλεσε τον θάνατον, τον αίδο άγγελον, ως αμήλικτον ητορέχει. «Ηθιδή μέλας Θεέ», έφη ο Ζεύς, «κατάβηθη εις την Εφήραν και τον Σύσυφον, τον υπερήφανον βασιλέα, αγάγω εις των ζωφερών τάρταρων, ούγαρ δίθνητον άνδρα τα της μοίρας νήματα συγχύν. Ο δε θάνατος, υπακούσας το Διός λόγο, ευθύς εκ των υποχθονίων ανέδραμε. Πετώμενος δε επιπτερίγων μελενών, δια του εθέρος ήλθε προς τον ισθμόν. Εν δεν ήξ βαθία, και η σελήνη έκρυπτε το πρόσωπον αυτής όπισθεν των νεφών, όσπερ φοβουμένη την του Θεού παρουσίαν. Ούδης ήχος οικούετο εν τη πόλη, ουδέ κλάγγι όπλων, ουδέ φωνή ανθρώπων, πεν γάρ το ζώον υπό του ύπνου εδάμνατο. Εισελθόν δε ο θάνατος εις το παλάτιον του Σισύφου, δια των μαρμαρίνων στήλων όσπερ σκιά διεξίη. Ενόμιζε γάρι ουρήν τον βασιλέα εν τη ευνή καθεύδοντα, ώστε ραδίως την ψυχήν αυτού αφαρπάσε. Αλλά Σύσυφος δολιόφρονον ούκε κάθευδεν. Καθήμενος επί θρόνου υψηλού παρά τη εσχάρα, εφύλασε την είσοδον, έχον παρεί αυτό δεσμούς εξιδύρου και μαγείας πεποιημένους. Ως δε είδε τον θάνατον εισερχόμενον, ο Σύσυφος ούκ εξεπλάγει, ουδέ το γόνι έκαμψεν. Αναστάς δε μεταχάριτος, εφώνησεν. «Χέιρε, όδιο γενές τέκνον της νυκτός, μεγάλη μη τιμή εστιν ότι σοι αυτός ήλθες προς τον εμόν οίκον. Πάντες μεν ηθνητής εφεύγουσιν, εγώ δε πάλε επεθύμουν σε ξενήσε και δωράς ειδούνε αντάξια της εις ισχύος». Ο δε θάνατος, ίστος εν το μέσο, εφώνησε φωνή βαρία όσπερ βρόντι. «Όθνητε μάταιε,
Τι να δώρα προσφέρεις το μόνο Θεό, όσου γιγνώσκει δέχεστε θυσίας. Ούχι χρυσός ουδέ άργυρος εμι μέλη. Ήλθον γαρίνα σε αγάγω εις τον οίκον του αΐδου, ουκέτι γέλος εστιν ουδέ ίνος ουδέ φως ηλίου, ή που μειούν μηδέν μελίσσας. Ο δε Σύσυφος, πράον βλέμμα προσποιούμενος, απεκρίνατο. «Ω σχέτλιε Θεέ, άρα νομίζεις ότι εγώ αμαθής ημι των σών θεσμών γιγνώσκω την ανάγκην, αλλά πριν απελθείν, ιδού τους δε τους δεσμούς, ούσι εμεί τέχνητε επίησαν. Ήλθον γάρισε με φήμε ότι οι δεσμοί ούσι φέρεις παλαιοί ίσοι και ουκέτι πρέποντες Θεό μεγίστο. Δέξε ούν τους δε τους καινούς και χρυσό και κοσμημένους. Δείξον δήμοι, πως χρή αυτούς επί των καρπών θέσθε, ή να μάθω την των Θεών σοφίαν. Ο θάνατος και περδινός όν, υπό της του Σισίφου κολακίας και των δώρων εξυπατήθη. Η γάρη περηφανία των Θεών πολλάκης μίζωνες τη της φρονήσεως αυτών. Προτείνας ούν τας χείρας, τας οχράς και ψυχράς, είπε, «Η δε δι, οθνητέ, ούτως οι δεσμοί αρμόζουσιν επί τους κρατεούς εμούς βραχίωνας». Τότε δι ο Σύσυφος, ο ξέος όσπερε ετός επιπίπτων, επέβαλε τους δεσμούς και έκλεισε τα κλήθρα. Αυτήκα δε ο θάνατος έγνο των δόλων. Επιράτω μεν τας χείρας λύειν, αλλοι οι δεσμοί εκείνοι ούκοι σαν θνητής τέχνης μόνον. Ο γαρ Σύσυφος επαδών λόγους κρυπτούς επίησεν αυτούς αλήτους και θεείς. Ο θάνατος, ο πάσαν ζωήν καταλίων, εγένετο νυν αυτός δέσμιος εν το οίκο του θνητού. Ο δε Σύσυφος μέγα γελάσας, είπεν, «Νυν δι, ο θάνατε, σημαίνεις παρεμή, ουκέτι ελεύσεται η συσκιά επί τας θύρας των ανθρώπων, οι γέροντες ουκ αποθανούνται, οι νοσούντες σου γηείς έσονται, και ο έιδης κενός μενή. Εγώ γάρ, ο Σύσυφος, ενίκησα την μούιραν. Ούτως ουν εδέθη ο Θεός ο φοβερός, και εν τη Κορίνθο εκείνη τη νυκτή η ζωή εκράτησε του θανάτου. Αλλά ο Ζεύς εκ του Ολύμπου εθεώρη τον γέλοτα του βασιλέως, και η οργή αυτού εινόσπερ χειμών επερχόμενος. Η γαρτάξης του κόσμου διεφθάρτο, και το τίμημα της νίκης ταύτης έμελε πικρόν είναι το Σισίφο και πάση του εις ανθρώπης. Μετα δε την του θανάτου δέσμευσιν, είναι ο Σύσυφος δόλο εμηχανίσατο, θαύμα μέγα και δεινόν εγένετο, αναπέσαν την οικουμένην. Ο γαρμέλας Θεός, ο της νυκτός πέης, εν το κρύπτο οίκο του βασιλέως κατήχετο, δεδεμένος δεσμής αλήτης. Εκ τούτου δε το της ημαρμένης νήμα επάυσατο τρεχόμενον, και ο χρόνος ως πάντα δαμάζει, ουκέτι την εσχάτην σφραγίδα του ισθνητής επέβαλεν. Η μέρε δε παρήλθον πολλέ, και οι άνθρωποι, ή πριν τρέμοντες την του έιδου σκιάν, ήρξαν το γιγνώσκην ότι ο θάνατος εκ του κόσμου υφανίσθη. Εν μεν τη Κορίνθο, οι πολίτε εχόρευον εν τα εισοδουής και έθιον του εις θεής, ούχος ευσεβεείς θεράποντες, αλλος νικητέ υπερήφανοι. Η γαραγωνία της τελευτής, ή τους θνητούς σοφρονίζει, εκ των καρδιών αυτών εξέλιπεν. Ουκέτι φοβούμεθα τας μέλανας κύρας. Ευώον η νεανίε, ο γάρι μέτερος βασιλεύς Κρήτον εστι της μοίρας. Ο δε Σύσυφος, καθήμενος επί του θρόνου, εμιδία ορών την αουτού δόξαν, νομίζον ότι ευεργέτης του γένους των ανθρώπων εγένετο, αλλά ταχαίως η ευφροσύνη εις δεινήν απορίαν μετέβαλεν. Εν γάρ του εις αγροής και τεσπόλεση, τα πράγματα αλόκοτα και χαλεπά εφαίνετο. Γέροντες γάρ ή ήδη επί το ουδό του γύρος εισάν, όν τα σώματα κατεσκελετευμένα και ασθενή ύπερχεν, ουκέτι ετελεύτων. Οι μεν κάμνοντες υπονόσων πονηρών και περαλγούντες και ημώζοντες, ούκε δύναντο την ησυχίαν του τάφου εουρήν. Η γάρ ζωή αυτών εγένετο όσπερ δεσμός βαρύς, ου ουδή συν λύσης. Ου γάρ η ισχύς εκρατίνετο, αλλά μόνον ο θάνατος απήν. Η γάρ φύσης, ή της αή μεταβάλλεται και ανανεούται, εστάθη όσπερ λίθος ψυχρός. Οι δε ιατροί και οι θεραπευτοί εν αμηχανία ήσαν. Τα γάρ τραύματα τα θανάσιμα, απριν ευθύς την ψυχήν εξέπεμπον, ουκέτι έκτινον τους άνδρας.
Χτυχέ της στρατιώτης εν μάχη δώρα τη διαπαρεί στην καρδίαν, αλούτος έτι έπνικε ελάλη, κέπερ του αίματος πάσαν την γην μολύνοντος. Ειν δε ο κόσμος πλέρης βόης και θρήνων, ότι οι άνθρωποι υπό του πόνου δαμαζόμενοι επεθύμουν την ανάπαυσιν ή τη σουκέτη του ισθνητής παρήν. Το γάρ γυρά σου και πάβετο, αλλητελευτίου και πέρχετο. Ου μόνον δε οι άνθρωποι, αλλά και τα ζώα και τα φυτά εν ταραχή υπήρχεν. Ειδρύς παλαία ουκέτη έπιπτον, και περίπο του χρόνου διαβευρωμένε. Τα θηρίατα εν του ισόρεσιν, και περί πολυμού εκλειόμενα, ουκ έθνισκον, αλλά περί επάτουν όσπερ σκιαέ δεινέ. Η Γαρδημήτηρ, η των καρπών δότηρα, είδε την γην ουκέτη δυναμένη νέον βλάστημα φέρειν, ότι το παλαιόν ουκ εξεχώρει. Ο δε κόσμος εγένετο όσπερ τέλμα, ου δεν κινείται προς το βέλτιον, εν δε του εις ουρανής, οι θεοί εθεώρουν την γην με τα μεγάλης οργής. Ο γαρ Έιδης, ο των νεκρών άναξ, εν του εις υποχθονίης δόμαση, περί επάτη θυμό πλησθής. Ο γαρίκος αυτού έρημος εγένετο και όχθε του στιγός ποταμού ουκέτι ήχον ψυχάς διαπερώσας. Ουδής ο βολός ετίθετο εις τα στόματα των αποθανόντων, ότι αποθανόντες ουκέτι ήσαν. Πού εστίν ο εμός άγγελος, ευώα ο Έιδης προς τον Δία, διατί ο Σύσυφος κρατεί το της ζωής και του θανάτου κλήθρον. Ο δε Σύσυφος, εν το παλατίο αυτού, εφύλασε τον θάνατον εν σπηλαίο βαθό και σκοτεινό. Ο Θεός εκείνος, ο πριν φοβερότατος πάντων, νυν οχρός και ασθενής, δεδεμένος του εις μαγικής δεσμής, ους ο βασιλεύς ετεκτείνατο. Ουδέν ευθέγγετο ο θάνατος, αλλά τα όματα αυτού ελάμπετο δίνω και ασβέστο πυρί. Ήδη γάρ ότι η τάξης του παντός σου δύναται ούτω μένειν, εάν γάρ το τέλος αφανιστεί και η αρχή ανόητος γίγνεται και πάσα η κτήσης εις χάος επανέρχεται. Εν δε τη Κορίνθο η ευφροσύνη ήδη εις μέγαν φόβον μετεβέβλητο. Οι γαρ άνθρωποι εγίγνωσκον ότι ο βίος ανεφθανάτου εστιν άχθος αφόρητον. Η γη ουκέτι εδύνατο τρέφειν τους πάντας, ότι οι αριθμοί των ζώντονα ή ηξάνοντο, ουδενός υπεκχωρούντος του εις νέης. Ο δε Σύσυφος, κέπερ σοφός όν, ουκ ενόησεν ότι η νίκη αυτού η νύβρις μεγίστη και αμαρτία ανίατος. Ενόμιζε γαρί αυτόν σωτήρα, ον δε του όν τη τύρανος της φύσεως αυτής. Ούτως ούν ο κόσμος εταράσετο και η σιγή του Ολύμπου ειν φοβεροτέρα της βρόντης. Ο γάρ Ζεύς επετήρει των χρόνων, περιμένων την στιγμήν, ότε η του ανθρώπου η περηφανία εις την οικίαν συμφοράν περιτραπήσεται. Η γάρ δέσμευσης του θανάτου ούκιν μόνον δόλος εινός ανδρός, αλλά πόλεμος κατά των θεσμόνους οι θεοί απαρχής έθεσαν. Και ο Άρης, ο βρωτολιγός και αιμοχαρής Θεός, είδη τα όπλα εκείνη, ζητών εκδίκησιν δια την αταξίαν ταύτην. Εν δε το μεταξύ χρόνο, ο Άρης, ο βρωτολιγός και χαλκοχύτων Θεός του πολέμου, εκάθητο επί του Ολύμπου, απορών δια τα εν τη γη γιγνώμενα. Χθός γαριν αυτό τέρπεσθε τη κλαγή των όπλων και της των μαχωμένων ημόγμασιν, αλλά νυν ορών τας παρατάξεις των εθνών είδε πρέγμα δεινών και ανόητων. Ήγαρ στρατιώτε και περις χείρας ελθόντες και αλλήλους τύπτοντες του εις ξύφεσιν ουκέτι έπιπτον. Η παιδιάς, η πρινέιματι και νεκρουής επληρούτο, νυν τόπος βόησα καταπαύστου, εν θα ουδής νικητής και ούδης ηττημένος εφαίνετο, ο δε Θεός εχαλέπαινε δεινός, ότι ο πόλεμος, η μεγίστη των τεχνών, εις παίγνιον μετεβέβλητο. Πώς έξεστην, εβόησε προς τον Δία, μάχην είναι, εάν ο θάνατος μη παρεί, τίς η τιμή του Ανδρείου, εάν ο κίνδυνος της τελευτής αφή. Οι θνητοί ουκέτι μάχονται, αλλά παίζουν συνόσπερ κοφά είδωλα. Ο δε Ζεύς, το βλέμμα της σκοτεινό, εκέλευσε τον Άρη κατάβηνε εις την Κόρινθον και τον αίτιον της αταξίας εξευρύν. Ο ούν Άρης, την πανοπλίαν λαμπράν εν δις, εξήλασε το άρμα αυτού δια του εθέρος. Η δε ύπη αυτού, φόβος και δέημος, φλόγας εξέπεμπον εκ των μικτήρων. Ως δε ήλθεν εις την εφήραν, η γη εσύσθη υπό των τροχών του άρματος.
Ο Θεός ουκ έκρυπτε την αουτού παρουσίαν, ήθελε γαρπάσαν την πόλην τρέμην. Εισελθόν δε εις την αγοράν, ήρε τους Κορινθίους γελώντας και ποιήν μέλλοντας, όσοι αθάνατοι ήδη εισάν. «Πού έστιν ο Σύσυφος», εβόησεν ο Άρης, και η φωνή αυτού εινόσπερ χιλίων ασπίδων κτύπος. «Πού έστιν ο θνητός ως ετόλμησε τον θάνατον δίησε». Ουιδέ πολίτε κέπερ υπό του φόβου κατεχόμενοι, ούκε δύναντο αποθανήν, και δια τούτο η υπερηφανία αυτών έτι έμενεν. Ο δε Σύσυφος, ακούσας την βοήν, εξήλθεν εκ του παλατίου με τα γαλήνης προσποιήτης. «Ο Άρες, έφη, τις η βία αούτη, ούχι ειρήνην έχομεν εν τη πόλη, ούχι οι άνθρωποι πάβονται φωνεύοντες αλλήλους. Ειρήνη ουκ έστιν», απεκρίνατο ο Θεός, «αλλά λύθη και αταξία, σι δε των κόσμων διεύθυρας». Ο θάνατος ουκ έστιν εχθρός, αλλά νόμος. Άνευ γάρ της τελευτής, ουδέν τίμιον, ουδέν καλόν εν το βίο μένει, που κρύπτης των του άιδου άγγελων. Ο Σύσυφος, εγνωκός ότι προς Θεόν πολέμου δόλος ουκ αρκεί, πρόσηγεν αυτόν εις το κρύπτον σπήλαιον. Εκεί ο θάνατος έκειτο, οχρός και εξασθενημένος υπό των μαγικών δεσμών. Ο δε Άρης, ορών των αδελφών αυτού εν τούτο το σχήματι, οργή θεία εξεκάει. Μια δε πληγή του μεγάλου ξύφους αυτού διέκοψε τους δεσμούς ους ο Σύσυφος ετεκτείνατο. Αυτίκα δε ο θάνατος ανέστη, και η δύναμις αυτού επανήλθεν όσπερ κύμα θαλάσσης. Η σκιά αυτού επλήρωσε το σπήλαιον, και το κρύος της τελευτής εχύθη πάλιν εις τον αέρα. Ο δε Άρης είπε προς τον θάνατον: «Λαβέν ειν τα σαδώρα, και πρώτον μεν τούτον τον δόλιον άνδρα άγαγε εις τον Έιδιν, ή να μάθει ότι οι θεοί ούκ εξαπατώνται». Ο Σύσυφος δε είδε τον θάνατον προσερχόμενον, και έγνω ότι ο καιρός της πρώτης αυτού νίκης ετελεύτησεν, αλλά και εν τη εσχάτη ώρα ο νους αυτού ούκ επάβετο τεχνάζεσθε. Ενώ γαρ ο θάνατος επελάμβανε το αυτού, ο Σύσυφος έβλεπε προς την γυναίκα αυτού την Μερόπιν, και δια του βλέμματος εσήμενε την Δευτέραν απάτην ειν προπολού Παρεσκευάκη. Ούτως ούν ο θάνατος, υπό του άρεος ελευθερωθείς, ήρξα το πάλιν της αουτού εργασίας. Εν τη Κορίνθο και εν πάση τη γη, οι κάμνοντες τέλος ιούρων, και οι τάξεις του παντός απεκατεστάθη. Ο δε Σύσυφος, υπό του μέλανος Θεού αγόμενος, κατέβη εις τα σκότη του κάτω κόσμου, φέρον με θεία αυτού την ελπίδα μιας έτη απάτης κατά του αΐδου αυτού. Ο μένουν Σύσυφος, υπό του θανάτου αγόμενος, κατέβη εις τα ζωφερά δώματα του κάτω κόσμου, διελθών δε τα σπήλα στα χαλκάς, ας ο Κέρβερος, ο τρικέφαλος Κίον, φυλάσσει, ήλθεν επί τας όχθας του στιγός ποταμού. Εκεί ο Χάρον, ο γέρον Πόρθμευς, εδέξατο αυτόν εις το πλόιον, και έπερο Σύσυφος ουκ έχων τον όβολον εν το στόματι, η γάρ Μερόπη, πειθωμένη του εις του ανδρός λόγης, ουδέν νόμισμα το νεκρό έδωκεν, ουδέ το σώμα αυτού εκίδευσεν, αλέριψεν αυτό παρατιωδό όσπερ κοινός λείψανον. Ως δε ο Σύσυφος εστι έμπροσθεν του θρόνου του αΐδου, ο του κάτω κόσμου άναξε θεώρη αυτόν με τα βαρυτά της οργής. Παρά δε αυτό εκάθητο η Περσεφόνη, η σεμνή βασίλεια, εις τα όματα ίκτον έχει προς τους θνητούς. Ο δε Έιδης φωνή τραχία είπεν: «Ω ανδρών δολιότατε, σοι ο τολμήσας των αιμονάγγελων δέησε και την τάξην του παντός συγχύν. Νυν δε οικήσεις των τόπων, όθεν ούδης αποδιδράσκει. Τίνα λόγον έχεις προς την συνύβριν. Ο δε Σύσυφος ούκ εκπλαγής, αλλά δάκρυα προσποιούμενος και την κεφαλήν κλίνας, απεκρίνατο. «Ω μέγιστε Θεέ, δικαίως με κολλάζεις δια τα έργα μου, αλλά ιδού μείζων αδικία γίγνεται εν τη γη, ειν σιού και φοράς. Η γάρε μη γινή, η Μερόπη, εις το σου τον ασεβίας ήλθεν, ώστε ουκ έθαψέμε, ουδέ χουάς επίησεν, ουδέ θυσίας προσύνεγγεν, ούτε σύ ούτε του εις άλλης θεής. Το δαιμόν σώμα κοίτε άταφον, μολύνων την ιεράν γην. Πώς ουν δύναμε εγώ ενθά δεμένην, ότε οι ζώντες ούτως καταφρονούσι των τεθνικών των θεσμών. Ο δε Αίδης, ακούσα στάπτα, εταράχθη.
Εμίσιγαρ μάλιστα την αμέλειαν των θνητών περί τα σταφάς. Δεινά λέγεις, έφη ο Θεός, ούγαρ πρέπει του εις νεκροής ατιμάζεσθε υπό τον οικείον. Τότε δύο Σύσυφος, ειδών των Θεών ενδιάζοντα, είπε μεταδόλου. Άφες με ούν, ο δέσποτα, επανελθύνει στο φως επί 3 μόνον ημέρας. Εγώ γαρ τιμωρήσω με την γυναίκα και διδάξω τους Κορινθίους όπως δι τους θεούς σέβεσθε. Μετά δε ταύτα, αυτός επανοίξω εις τα σαδώματα, πειθόμενος στη συμβουλή. Η δε Περσεφόνη, πιστήσα υπό τον του Σισίφου λόγων, εκέλευσε τον άνδρα αυτή συγχώρησε το θνητό. Ο δε Έιδης, ου γιγνώσκον ότι ο Σύσυφος αυτός ταύτα τη γυναική προσέταξεν, επένευσε τη κεφαλή. «Ηθιδή», έφη ο Έιδης, «αλλά μέμνησο, εάν μη επανέλθει τη τρίτε ημέρα, ο θάνατος πάλιν σε ζητήσει και η κόλασης έστε δυνοτέρα της πρώτης». Ούτως σουν ο Σύσυφος, ο μόνος των θνητών, εξήλθεν εκ του Έιδου μετά την τελευτήν. Αναβάς δε εις την Κόρινθον, ιούρε τον ήλιον λάμποντα και την θάλαταν κιανέν, και ευθύς επελάθετο των υποσχέσεων αουτού. Ουδέ την γυναίκα ετιμωρήσατο, αλλά μεταυτής εν το παλατίο ευόχητο, γελών επί τη των Θεών ευηθεία. Ω μερόπι, έφη, ενικήσαμεν πάλιν, οι θεοί ισχυροί ίσιν, αλλο ημέτερος νους οξύτερος εστι των εκείνων κεραυνών. Παρέλθον 3 ημέρε, και ο Σύσυφος ουκ επανήλθεν, παρέλθον μήνες και έτη, και ο βασιλεύς έτη έζει εν τη Κορίνθο, νομίζον ότι ο Άηδης επελάθετο αυτού, αλλά οι θεοί ουδέποτε επιλανθάνονται. Ο γαρ Έρμης, ο των ψυχών πομπός, ετήρει αυτόν εκ του Ολύμπου, περιμένον την στιγμήν, ότε η ύβρις του Σισίφου πληρωθήσεται. Η γάρ Δευτέρα αούτη απάτη, ούκιν μόνον σωτηρία, αλλά κατά της θείας δικαιοσύνης πόλεμος έσχατος. Ο δε Σύσυφος και περγυράσκον ούκε φοβήτω. Ενόμιζε γάρ ότι ο δόλος αυτού αθάνατον δόξαν αυτό περιποιήσει. Αλλά εν του ισκότης του Αηδού, ο άναξ των νεκρών ήδη παρεσκεύαζε τον λίθον και την οδόν την ανήφορον, ένθα ο Σύσυφος έμελε γιγνώσκην ότι ο θνητός ουδέποτε δύναται τον Θεόν εις τέλος εξαπατάν. Μετά δε την εκ του Αηδου άνοδον, ο Σύσυφος έζει εν τη Κορίνθο έτη πολλά, ως περί της αθάνατος ή. Ο γάρ βασιλεύσου κέτι τους θεούς εδεδίει, ουδέ τας θυσίας επίη με τα φόβου, αλλά γελών έλεγε προς τους φίλους. «Ιδού, εγώ μόνος των θνητών των θάνατων δις ενίκησα. Τι σουν Θέος δύναται εμού κρατήν, ως και τον Έιδιν αυτόν εξυπάτησα. Η δε Κόρινθος υποτι αυτού αρχή υψάνετο και ο λιμίνε πληρού το πλοίον εκ πασών των χωρών, ότι πάντες εθαύμαζον τον άνδρα των σοφότατων. Χμός δε ο χρόνος, ο πάση του εις θνητουής επιβάλλον το γύρας, ούκ εφίδετο του Σισίφου. Τα μεν μέλη αυτού εγίγνε το ασθενή, τα δε γόνατα έτρεμεν, και η κόμη, η πριν μέλενα, λευκή όσπερ, ο του Ολύμπου χιόν εφαίνετο. Αλλά και εν το γύρα, ο νους αυτού είναι οξύς και δόλιος. Ενόμιζε γάρ ότι, επειδή το σου των χρόνων εν το φωτί έμεινε, οι θεοί επελάθοντο της αυτού αμαρτίας. Φεύτης ματαιότητος. Οι γαρολύμπιοι ουταχαίως οργίζονται, αλλά την δίκηνα ή εν καίρο επιτιθέασιν. Ο δε Ζεύς, ο του κόσμου φύλαξ, εκέλευσε τον Έρμεν, τον μακάρα θάνατον και ψυχοπομπών, κατάβηνε εις την γην. Ο Έρμε, έφη ο πατήρ ανδρών τεθεόντε, ήθη δι προς την εφήραν, ο γάρ Σύσυφος ικανών χρόνων τον ήλιον είδε. Νυν δε καιρός εστιν αυτόν αγαγήν προς τον τόπον, όθεν ουκέτι υπάρξει δόλος ουδέ φυγή. Ο δε Έρμες, του εις ποσίτα πτερό ενταπέδιλα ενδύσας, διέπτατο τον εθέρα ως περιέραξ. Ήλθε δε εις το παλάτιον του Σισίφου εν ώρα δειλινή, ότε ο ήλιος εις την θάλαταν κατέδιεν. Ο βασιλεύς εκάθητο εν το κήπο, θεωρών τα κύματα του ισθμού. Ευνηδίως δε είδε φως τη λαμπρών και άνδρα οράιον εις τότα παραυτό, έχοντα το κηρύκιον εν τη χειρή. Γνώουν ο Σύσυφος ότι ο της ζωής αυτού κύκλος ετελέσθη. «Ω Σύσυφε», είπεν ο Έρμης φωνή ιδία αλλά αμιλίκτο, «ο Άηδης σε περιμένει. Ουκέτι έξεστήσει εν το φωτί μένειν, ουδέ την μοίραν εξαπατάν.
Η γυνή σου, η Μερόπη, ουκέ τη σώσισε, ουδέ η δόλη σου προς τους θεούς ισχύσουσιν. Ο δε Σύσυφος, αναστάς με τα δυσκολίας, εμιδίασε πάλιν. Χάιρε ο πεημέας, γιγνώσκο διατί οικής. Αλλά οι πέμοι, άρα οι θεοί ούτως εμού φοβούνται, ώστε τον κράτιστον των αγγέλων έπεμψαν. Ου φοβούνται, απεκρίνατο ο Έρμες, αλλά τιμώσει την τάξην, ή που μειούν μηδέν μελίσσας, ότι η νύ ξεπέρχεται. Τότε δύο Έρμες επελάβετο της χειρός του γέροντος βασιλέως, και παραδόξαν ο Σύσυφος ουκ αντέστη, ήδη γάρο ότι προς τον Έρμεν ουκ έστι μάχη, ούτως ούν οι δύο επορεύοντο προς τα σπήλας της πόλεως, και οι πολίτε εθεώρουν αυτούς με τα σιγής και δέους. Ο δε Σύσυφος, πριν αφανίσθηνε εν τη σκιά, έβλεψε προς την Ακροκόρινθον και την θάλαταν την Κιανέν, ειν το σούτον εφίλησεν. Κατέβησαν δε εις τα σκότη, ου ο χάρον πάλιν εδέχθη αυτούς. Αλλά νυν ο Ήρμης αυτός εισέβη εις το πλέον, ή να φυλάσει τον δόλιον άνδρα. Εν δε το έειδη, πας ο κόσμος των νεκρών εταράσε το ακούον την του Σισύφου άφηξιν. Ο δε Άιδης, καθήμενος επί του θρόνου, ουκέτι οργίζετο, αλλά σιωπή εσκέπτετο την δίκην, ή πρέπει του ανδρή το τολμηρωτάτο. Η γάρ τιμωρία ουκέμελε θάνατος είναι, ο γάρ θάνατος είναι ήδη παρών, αλλά πόνος ανήνυτος και μάταιος. Ούτως ούν ο Σύσυφος ήλθεν εις το έσχατον κριτήριον, και εν το σκότο εκείνο οικούσθη φωνή βαριά, ως περλήθου κυλιωμένου, έπειση την ζωήν εζήτησας ανευτέλους, έξις νυν έργων ανευτέλους. Ο μενούν Σύσυφος, υπό του ερμού αγόμενος, έστι άουθης, ενώπιον του Αΐδου και της Περσεφόνης. Αλλά νίνου κινδάκρια ουδέ προσποίηση σύκτου, ο γαρ δόλος αυτού πάσιν εδήλωτο. Παραδέ το θρόνο του ανάκτωσε κάθυντο οι δικαστέ των νεκρών, μείνωστε και ραδάμανθης και εακός, ήτας των ανθρώπων ψυχάς, με τα ακριβίας εξετάζουσιν. Εισηγείεν το μεγάρο ειν δεινή, όσπερο πρώτης θιέλης αΐρ. Ο δε Έιδης, φωνή παγετώδη όσπερο στίγιος κρύος, είπεν: «Ω Σύσυφε, δις ήλθες εις τον αιμόν οίκον και δις επεχείρησας τα της ημαρμένης δέσμα διάρεξε. Σημαίνε νόμιζες την ανθρωπίνην σοφίαν κρίτο είναι της των Θεών βουλής. Συ τον θάνατον έδισας και τον αιμόν οίκον ητήμασας, άουθης δε εκ του σκότους εις το φως δόλο ανέβης. Διόπερ νυν δίκην δώσεις, ούχ ήαν οι άλλοι θνητοί, αλλά τιμωρίαν ισόρροπον της Ιουβρή. Ο δε Σύσυφος και περγινόσκον την συμφοράν έτι το βλέμμα όρθιον είχε. Τι να δίκην, έφη, ορίζεις το ανδρίος μόνον την ζωήν εφίλησεν. Απεκρίνατο δε ο μήνος, ο των δικαστών αυστηρότατος. Έπειση των χρόνων εξαπατήσε εζήτησας, ο χρόνος έστεος ως κολάστης. Έπει δέος ως νούσα η νέα μηχανήματα έπλεκε, νυν έξις έργων ενώ ουδεμία σοφία και ούδης δόλος ωφελήσει. Χθί δι, θεράποντες, αγάγεται αυτόν προς τον λόφον του Ταρτάρου. Ήγον ούν αυτόν ή υπηρέτε του Έιδου εις τόπον τραχήν και πετρώδη, ου ουδέν βλαστάνει και ουδέν φως επιλάμπει. Εκεί δε εκειτολίθος μέγας και βαρύς, εξιδηρούς πέτρας πεποιημένος, ον μόλις αν 10 άνδρες κινήσιαν. Ο δε Άιδης, επιφανής εν το σκότο, είπεν: «Ούτως ο λίθος εστίτωσον άχθος, δίσε αυτόν κυλίνδιν προς την κορυφήν του λόφου, εάν δε επί το τέρμα αφήκει, τότε ελεύθερος έσυ». Ο Σύσυφος, ελπίσας ότι τι εαυτού ισχύει και υπομονή δυνήσετε το έργον τελέσε, ύψατο της πέτρας. Κτίνε δε τους μίας και ο ίδρος όσπερ ποταμός εκ του μετόπου κατέρι. Μετά δε πολλού πόνου και στεναγμών, ο λίθος ήρξατο κινήσθε. Βέμα προς βέμα, ο βασιλεύς της Κορίνθου όθη το βάρος ανά την οδόν την ανάντι. Η δε γη υπό του ίσπος ειν αυτού εστέναζε και οι ώμοι αυτού υπό της πιέσεως εκάμπτοντο. Ως δε πλησίον ειν της κορυφής και ήδη το φως της ελπίδος εν τη ψυχή αυτού εφαίνετο, τότε δι η θεία δύναμις ενήργησεν. Ο λίθος, ως περέμψυχος όν, ευνηδίως εξέφυγε των χειρών αυτού. Μετά δε μεγάλου ψόφου και κτύπου, η πέτρα ούθης εκυλίσθη στο πεδίον, ταχαίως και ακαταπαύστος.
Ο Σύσυφος έστι ακίνητος, θεωρών το έργον ουτού αφανιζόμενον. Ιγνώουν ότι ουχή της ισχύος είναι το σφάλμα, αλλά της ανάγκης. Ο λίθος ουδέποτε επί τη κορυφή μενή, ούτω γάρι θεοί εκέλευσαν. Ειν δε τούτο το πικρότατον της δίκης, ότι ο Σύσυφος, ο δολιότατος των ανδρών, νυν δέσμιος μιας πράξεως ανοήτου και ματέας. Αλλά πάλιν κατέβη ο γέρον βασιλεύς, πάλιν ύψατο του λίθου και πάλιν ήρξατο της ανήνη του οδού. Η γάρη περηφανία αυτού ουκ επέτρεπεν αυτό παύσαστε και περγιγνώσκοντι το τέλος. Ούτως ουν έρξατο ο αιώνιος κύκλος του πόνου. Εν το ταρτάρο, η φωνή του λίθου κυλιωμένου οικούετο αϊόσπερ βροντί υπόγειος, διδάσκουσα πάση του ισθνητουής ότι η του ανθρώπου τύχη και περμεγίστη, ουδέποτε δύναται τους θείους νόμους υπερβαίνειν. Ούτως ο Σύσυφος, ο πριν άναξ λαμπρός, εγένετο το σύμβολον του ατέρμονος μόχθου. Και οι θεοί εκ του Ολύμπου εθεώρουν αυτόν, οι δότες ότι η δικαιοσύνη απεκατεστάθη και ο θάνατος ουκέτι δεσμούς φοβείται. Χρόνοι δε παρήλθον αναρρύθμιτοι και ο Σύσυφος έτιεν το ταρτάρο των λίθων όθη. Ο μενήλιος ουκέτι εφαίνετο αυτό, ουδέ ώρε του ενιαυτού μετέβαλον, εν γάρ το κάτω κόσμο είσαι στη χρόνος, ακίνητος και βαρύς όσπερ, ο του βασιλέως φόρτος. Μυριάκης δύο λίθος προς την κορυφήν ανοίχθη και Μυριάκης άουθης εις το πεδίον εξεκυλίσθη. Η δε πέτρα υπό τη συνεχούς τριβής λία και λαμπρά εγένετο, όσπερ κάτωπτρον ενού ο Σύσυφος την αουτού μορφήν εθεώρη. Εν τούτο το μάκρο αιώνι, ο του Σισύφου νους ούκε μαράνθη. Κι έπεργαρ το σώμα αυτού υπό του πόνου εδάμνατο, η δε ψυχή έτι εφρόνητα υψηλά. Ενίοτε μεν απόγνωσης δεινή κατήχεν αυτόν, οτε ο λίθος εγγύς ον του τέρματος εξέφευγεν. Τότε δύο Σύσυφος ιστατό επί της κορυφής, θεωρών την πέτραν καταφερωμένην μετακλαγγής, και ελογίζετο την ματαιότητα των ανθρωπίνων ελπίδων. Εδώ κυγάρ αυτό ότι οι θεοί ου μόνον κολάζουσιν αυτόν, αλλά και γελώσιν επί το ανήνυτο αυτού μόχθο. Αλλά προϊόντος του χρόνου, ο Σύσυφος έγνωτη κενών και θαυμαστών. Ενόησε γάρ ότι, εάν μη παύσετε της προσπαθίας, οι θεοί ούκης είναι οι παντελείς νικητέ. Η γαρ πέτρα είναι αυτού, και ο πόνος είναι αυτού, και η οδός η ανάντης είναι το ίδιον αυτού βασίλειον. Καταβαίνον δε προς το πεδίον ειν απάλιν άρξητε του έργου, ο Σύσυφος ουκέτι ειν δούλος της ημαρμένης, αλλά κύριος της αουτού κολάσεως. Εάν ο λίθος κυλείεται, έφη προς αυτόν, εγώ αουθείς αυτόν αναστήσω. Η γάρε μη καρτερία μίζων εστι της του διός οργής. Οι δε άλλοι νεκροί ή εν το ταρτάρο κολαζόμενοι, εθαύμαζον αυτόν. Ο Τάνταλος, ο ύπο της δίψης κατεχόμενος και ο Ιξίων επί το τρόχο, εθεώρουν τον Σύσυφον μεταδέους. Ουδενός γαράλου η ψυχή ούτως αδάμαστος έμενεν. Ο δε Έιδης, εκ του θρόνου αυτού ορών την του θνητού τόλμαν, εταράσετο. Εβούλετο γαρ ο Θεός των Σύσυφων συντριβήνε τη γνώμη, αλλούτος όσπερα δάμας αντέιχεν. Μίαν δε φοράν ο Ήρμης πάλιν επεφάνιεν το σκότο, φέρον λόγον εκ του Ολύμπου. «Ω Σύσυφε», είπεν ο άγγελος, «άρα ούκ έκαμες έτη, άρα ου γιγνώσκεις ότι ούτως ο πόνος ουδέποτε τελευτήσει». Ο δε Σύσυφος, ερίσας τον ώμον τη πέτρα, απεκρίνατο μεταγαλήνης. «Ω Έρμε, ο πόνος εστι το ζήν. Εν τη Κορίνθο εμάχοντο οι άνθρωποι διαδόξαν ή της αφανίζεται. Εντάφθα δε εγώ μάχομαι δια την εμήν θέλησιν ή της μένη. Ο λίθος ούτως εμεί προσήκει, εν το ο Θεήν αυτόν εγώ γίγνομαι ο εμαυτού δημιουργός. Υπέουν το πατρί σου ότι ο Σύσυφος ευδαίμον εστίν, ότι ουδέποτε προσκυνήσει την ανάγκην. Ο μεν Έρμης σιωπή απήλθεν, θαυμάζον την του ανδρός υπερηφανίαν. Ο δε Σύσυφος πάλιν έτεινε τους μίας και ο λίθος πάλιν ήρξατο της οδού. Η δε φωνή της πέτρας επί τη γη εκούετο όσπερ οδή της ανθρωπίνης ισχύος. Και εν το ζόφο του ταρτάρου η μορφή του Σισύφου εφαίνεται ούχος καταδίκου, άλλος ήρωος ως την ιαυτού μοίραν δια της υπομονής μετέβαλεν εις νίκην.
Ούτως ούν ο αιώνιος μόχθος συνεχίζεται. Ο λίθος πίπτει και ο Σύσυφος καταβαίνει, αλλά εν τη καταβάση εκείνη ο νους αυτού ελεύθερος έστιν. Η γαραληθής απάτη ου κινεί προς τον θάνατον, αλλά ή προς την απελπισίαν. Και ο Σύσυφος, ο δολιότατος των θνητών, επίησε την αουτού κόλασιν ύμνων της αθανάτου καρτερίας. Χρόνων δε απείρων παρελθόντων, ο Σύσυφος έγνω ότι ο βίος των ανθρώπων εν τη άνω γη μεγάλος μετεβέβλητο. Ή γάρ και αυτός εν το σκότο του Ταρτάρου κατήχετο, ει ψυχέ, ει νέε, ει καθηκάστην ημέραν εις τον Αίδην κατέβαινον, λόγους καινούς εκόμιζον. Ο Σύσυφος, παβόμενος προς βραχή του μόχθου παρά τη βάση του λόφου, επικρότο του εις των σκιών ψιθύρης. Ήκουε γάρ ότι η Κόρινθος, η αουτού πόλης, ενδοξιέμενε και ότι οι άνθρωποι έτι εμνημόνευον του βασιλέως, ως ετόλμησε τον θάνατον δέησε. Ιν δε τούτο το Σισίφο μεγίστη παραμυθία. Ο γαρπόνος αυτού ουκέτι εινάφωνος. Οι νέοι νεκροί, ορώντες τον γέροντα οθούντα των λίθων, ούκε γέλων, αλλά μεταδέους εθεώρουν. Ιδού, έλεγον προς αλλήλους, ούτως εστιν ο Σύσυφος, ο σοφότατος των θνητών, ως την ημαρμένην εξυπάτησε. Κέπερ κολαζόμενος, ούχι πίκη το διεί, αλλά την αουτού μοίραν όσπερ στέφανον φέρει. Ο δε Σύσυφος, ακούων ταύτα, ελάμβανε νέαν ισχύνη στους βραχίωνας και ο λίθος εδόκι ελαφρότερος γίγνεσθε. Ενόησε γαροδόλιος βασιλεύς ότι η αληθής αθανασία ουκ έστι το μη αποθανήν, αλλά το εντέις των ζώντων μνήμες διαμένην. Οι μεν θεοί ευούλοντο αυτόν, εξαφανίσε εν το ανίνητο έργο, αλεπίησαν αυτόν σύμβολον αιώνιον. Πας γάρ θνητός ως εν τη γη εμόχθη, πας ανήρος κατά της τύχης εμάχετο, εν το Σισίφο την ιαυτού εικόνα ήρισκεν. Η γάρ πέτρα ουκέτη ειν μόνον βάρος σιδηρούν, αλλά το άχθος της ανθρωπίνης δόξης ειν ο Σύσυφος ακούραστος ανέφερεν. Μίαν δε νύκτα, η δι της νύξεν το έιδι εστίν, η Περσεφόνη αούθης επεφάνει το Σισίφο. Η δε βασίλεια ορώσα την γαλήνην εν το προσώπο αυτού εθαύμασεν. «Ο Σύσυφε, έφη, διατί ουκέτι ημώζεις, διατί ο λίθος ούτως ουκέτι σε συντρίβει, άρα επελάθου της εις κολάσεως». Ο δε Σύσυφος, επιστηριχθεί στο λίθο, απεκρίνατο. «Ως εμνή δέσποινα, η κόλασης έμενεν η αυτή, αλεγώ μετεβλήθην. Ήκουσα γάρ τους ψιθύρους των σκιών. Γιγνώσκω ότι εν τη άνω γη το εμόν όνομα ούκ εσβέσθη. Οι άνθρωποι, ορώντες των ήλιων, λέγουσι περί του Σισίφου και εν το λέγειν ελευθερουσίμε. Ο γαρ Ζεύς έχει το εμόν σώμα, αλλά ο κόσμος έχει την εμήν ιστορίαν, τι σουν έστιν ο νικητής. Η Περσεφόνη σιωπή εθεώρη αυτόν και εν του εις σώμασιν αυτής εφάνει της δόξα ίκτου και τιμής. Ιγνώγαρ ότι ο Σύσυφος, δια της υπομονής, επίησε το χάος του Ταρτάρου τόπον δόξης. Ούδης γαρ Θεός δύναται την μνήμην ανδρός ανελήν, εάν άουτι εν τες καρδίες των θνητών εριζωμένη ή. Ο δε Σύσυφος, μετά των λόγων τούτων, πάλιν ήρξατο της ανόδου. Και ενώ ο λίθος εκυλίετο, ο κτύπος αυτού ουκ εινέτη θρήνος, αλλά πεάν νικητήριος. Εν του εις σκότης του κάτω κόσμου, ο Σύσυφος είδη ότι η αουτού απάτη τελεία εγένετο, ούγαρ των θάνατων μόνον, αλλά και την λίθιν ενίκησεν. Είδε πέτρα, κέπερα υπίπτουσα, ουδέποτε ίσχυσε την ψυχήν αυτού καταβαλήν. Ούτως ούν ο βασιλεύς της Κορίνθου έμενεν εν το Ταρτάρο, όντας μεν δέσμιος τη ανάγκη, τη δε γνώμη ελεύθερος όσον ουδείς. Και οι νέοι νεκροί, καταβαίνοντες εις τον Αίδην, ελάμβανον θάρσος ορώντες των Σύσυφων, γιγνώσκοντες ότι ο ανθρώπινος νους δύναται και εν το αθλείο την ιαυτού μεγαλοπρέπειαν διασώζειν. Εν δε το τέλη των αιώνων, ο Σύσυφος εγένετο ου μόνον κατά δίκη, αλλά νόμος του παντός. Ο γαρ Ζεύς, ορών των θνητών ουδέποτε υπήκοντα, έγνω ότι η του ανθρώπου θέλησης αδάμαστός εστίν. Ουκέτι ειν οργή εν το Ολύμπο, αλλά σιωπή βαθία, ή γαρθεή ετήμων την του Σισίφου καρτερίαν. Ο δε λίθος, κέπερα υπίπτων, ειν πλέον σημείων νίκης ή συμφοράς.
Η Κόρινθος πάλε εγένετο κόνης και οι λιμένες αυτής υπό τις θαλάσσης εκρύφθησαν, αλλά το του Σισίφου όνομα διέμεινε, φερόμενον υπό τον ανέμον εις πάσαν γην. Ήγαρ άνθρωποι εν του εις ιδίης μόχθης έβλεπον προς τον Τάρταρον και ελάμβανον θάρσος. Γμαθον γάρ ότι ο βίος και περμάτεος είναι δοκόν, έχει την αουτού αξίαν εν το αγώνι αυτό. Ο δε Σύσυφος ίστος επί της κορυφής εθεώρη τον λίθον άουθης καταφερόμενον. Εμιδίασε δε το έσχατον μηδίαμα ότι έγνω την αλήθειαν. Ο Έιδης κατέχει τα σκιάς, ο δε Ζεύς των ουρανών, αλλά ο άνθρωπος Κυριός εστι της αουτού υπομονής. Η γαραπάτη ετελέσθη. Ο Σύσυφος, ο δολιότατος, επίησε την κόλαση αουτού παράδεισον ελευθερίας. Ούτως ούν ο κύκλος μένει ατέρμονος. Ο λίθος κυλίεται, ο ανήρ καταβαίνει και η δόξα της ανθρωπίνης ψυχής λάμπει εν το σκότο αιωνίως. Τέλος γάρουκ εστιν ένθα η θέληση ζει.